Όταν κοίταξα τον κόσμο είδα μόνο μαύρες μπολίδες. Στου Βοσπόρου τα γιονέρια. Μέσα σε συγκινησιακά φορτισμένο κλίμα πραγματοποιήθηκε η εκδήλωση τιμής και μνήμης στους ήρωες νεκρούς της Μικρασιατικής Εκστρατείας από τους Αποστόλους Πεδιάδας. Να τιμήσουμε τους ήρωες αγωνιστές, οι χωριανούς μας που έγιναν θυσία για την πατρίδα. Άνθρωποι απλοί έγιναν ήρωες και εμείς υποκλινόμαστε στο μεγαλείο της ψυχής τους. Ήταν όμως εκπληκτικό και θα ήθελα να το ακούσουμε, να το μοιραστούμε, η περηφάνεια των δικών τους ανθρώπων. Δεν βαρυγκόμισαν. Φορούσαν το πέθος και ένιωθαν ότι τους είχε απονεμηθεί δημόσιος έπαινος. Αυτό το μικρό χωριό σημείωσε μια θλιβερή πρωτιά στη λίστα των θυμάτων των πολέμων, αφού 19 παλικάρια σκοτώθηκαν κατά την περίοδο από το Μάιο του 1919 μέχρι το Σεπτέμβριο του 1922. Αβάστακτος πόνος και πένθος επικράτησε σε όλο το χωριό, ενώ η αυτοθυσία τους δεν θα ξεχαστεί ποτέ από τους συγχωριανούς τους. Τώρα σε ποιο μνήμα να πάνε τα λουλούδια, σε ποιο τάφο να κλάψουν, πού να πάει ο επιτάφιος τη Μεγάλη Παρασκευή. Άρα και τα παιδιά τους στάθηκαν ή απόμειναν έρμεα των ορνίων στην ξένη γη. Ξεπερνούν τις 20 οι Αποστολιανοί νεκροί και αγνοούμενοι του Μικρασιατικού πολέμου. Σε όλες τις γειτονιές του χωριού υπήρχαν θύματα. Όλο το χωριό πενθούσε. Ο σκοτωμένος ή ο αγνοούμενος Αποστολιανός, αν δεν ήταν αδελφός, θα ήταν ξάδελφος ή κουνιάδος ή γαμπρός ή σύντεκνος ή φίλος ή αγαπητικός. Η Αποστόλη είναι το χωριό που χτυπήθηκε από τη μοίρα περισσότερο από όλα τα χωριά της περιοχής. Ένα μικρό χωριό που ξεκληρίστηκε στον πόλεμο. Τη Σμύρνη να καίγεται και αυτή η φωτογραφία είναι πολύ σημαντική για τον ελληνισμό, διότι δείχνει τη Σμύρνη να καίγεται στις 14 Σεπτεμβρίου 1922, 14 μέρες και εγώ τα 17. Αυτή η φωτογραφία έχει τραβηχτεί στις 14 Σεπτεμβρίου και η Σμύρνη ακόμα καίγεται. Για να έρθει μετά ο λαϊκός ποιητής και αποστολιανός ποιητής να πει ότι η Σμύρνη δεν ήσουν τουρκική, δεν ήσουν του Κεμάλι, μόνο σε παραδώσανε οι Άγγλοι και οι Γάλλοι. Στα πλαίσια της εκδήλωσης, μεταξύ άλλων, τιμήθηκε η μνήμη του Γεωργίου Μαραγκάκη, ένας Αποστολιανός που έπεσε στις 2 Ιουνίου του 1919 στη Μικρασιατική Εκστρατεία και έγινε ο πρώτος ήρωας νεκρός στην περιοχή. Μετακινούνται πληθυσμοί, σκοτώνονται πληθυσμοί, εθνοκάθαρση, εθνοκτονία και έτσι διαμορφώνεται αυτό το σχήμα του σημερινού έθνους κράτους. Ο χώρος της Μικράς Ασίας είναι ένας χώρος όπου έχουμε μια δυναμικότατη παρουσία ελληνισμού. Την εκδήλωση οργάνωσε και επιμελήθηκε ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αποστολιανών με βασικό ομιλητή τον διδάκτορα του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου Θραψανού Γιώργο Καλογεράκη και μουσικά η εκδήλωση επενδύθηκε από τον Βασίλη Δαμιανάκη με μαντινάδες που εξυμνούσαν τους πεσόντες ήρωες. Κοίτονται κι Αποστολιανοί σύμβολα της Ανδρείας.